Εμείς έχουμε πρωταθλητές τους ανθρώπους εδώ. Ο Λάζαρος έχει πάρει ένα σκύλο από εμάς. Θα σας πει ακριβώς τι έχει κάνει με αυτό το σκύλο και γιατί και πώς είναι, αφού σας το δείξει πρώτα. Η Τζούντι είναι γερμανικό ποιμενικό εργασιακό, εργασιακή γραμμή, όπως και το μαύρο του σκύλο είναι εργασιακή γραμμή γερμανικού ποιμενικού. Μη σας ξεγελάτε ότι είναι μαύρο. Τα μαύρα μπέζ, ο Ρεξ δηλαδή είναι άλλη κατηγορία του γερμανικού ποιμενικού, είναι ο εκθεσιακός σκύλος. Λοιπόν, ο Λάζαρος μπορεί να σας δείξει τι κάνει με το σκυλί του και θα σας πει αν είναι ευχαριστημένος, αν είναι με την οικογένεια του καλά, αν είναι με τα παιδιά του μια χαρά κτλ. Παιδιά, αν είστε και εδώ μπροστά. Ή Ολυμπιακοί εδώ πάνω. Αυτό είναι το επίπεδο που μπορεί να φτάσει ο καθένας από εσάς αν δουλέψει με το σκύλο του. Αυτό θα το συζητήσουμε ιδιαίτερος. Μπορείτε να φτάσετε σε καλύτερο ή σε χειρότερο επίπεδο. Και ας είναι μεγαλύτερος ο σκύλος σας, εξαρτάται το πόσο θα ασχοληθείτε. Γεια σας και από μένα. Εγώ να πω την αλήθεια ότι πριν από ένα χρόνο δεν ήξερα τίποτα από σκυλιά, μέχρι που γνώρισα τον Βασίλη και έμαθα όχι μόνο από σκυλιά, αλλά έμαθα ότι ο σκύλος είναι ο καλύτερος φίλος του ανθρώπου. Απέξα αυτή εδώ την Τζούντι, η οποία είναι στο σπίτι, παίζει με τα παιδιά, είναι καταπληκτική και φυλάει πάρα πολύ καλά το σπίτι. Τα παιδιά είναι πάρα πολύ ευχαριστημένα και ο σκύλι περνάει φανταστικά. Μπράβο. Θα δείξουμε πώς προστατεύει το Λάζαρο η Τζούντι από μένα. Λίγο γελίο είναι το Λάζαρο που βγάζει προστασία από μένα με ένα σκύλο, έτσι, εντάξει, αλλά πρέπει να το δείξουμε, έτσι δεν είναι. Филя, аккуратно, Симона. Это была конфетка, желатинка. Не надо. Мы лучше пойдем новенькие возьмем, ладно? Иди садись, смотри на папу.